καιρόν είναι το φωτό που γιατζούν οι παπάδοι και μες στα σπίτια μπαινούσι και λεντών οι Ορδάνοι. Βοήθεια να έχουμε το Μέγα Ιωάννη που καταδέχτην ο Χριστός χωρίς να είχε χρία. Στη Γαλιλαία ήτανε κι ήρθε στον Ιορδάνη δια να λάβει βαφτισμα από τον Ιωάννη. Εγώ με δούλος σου Χριστέ και πώς να σε βαφτίσω στην αχραντά σου κορύφη δεν μπορώ να αγγίσω. Που θα καούν τα χέρια μου σαν το γέρι θα λιώσουν και σαν το κίτρο λεμόνο θα κίτρο λεμονίσουν. Κι ως έπλωσε ο προδρόμος στη δεξιά του χέρα ανοίξαν τα πουρανία κι βγε μια περιστέρα. Το Άγιο Πνεύμα ήτανε κι ήρθε να μαρτυρήσει πως ο Χριστός βαφτίζεται σαν Ανατολή και Δύση. Απόξω που την πόρτα σας έχει μια περιστέρα ανοίξετε παρακαλώ να πούμε καλησπέρα.